Γεια σας παιδιά, είμαι ο Captain Top Gun. Ναι, όπως βλέπετε άλλαξε το κανάλι μου. Yeah! Και ναι, θα σας κάνω μια ανακοίνωση για το δεύτερο κανάλι. Ναι! Ναι, το δεύτερο κανάλι θα ανεβάζω gaming videos πια. Αυτό θα είναι για ανακοινώσεις, γιατί το δεύτερο κανάλι το έχω στο PlayStation και τέτοια. Και ναι, το outro εκείνο που είχα κάνει μια new outro το έκανα για πλάκα, πολλοί το πίστευσαν. Ναι, πολλοί το πίστευσαν, το έκανα για πλάκα. Εντάξει, το κόντυψα να φάω κόπηρα, γι' αυτό το έβγαλα, επειδή ήταν από το Greek Gamer TV, ήταν, δεν ξέρω, 100 και subscribers, χίλιους κάπου εκεί. Και ναι, και το άλλο, το My New Intro, Make Me Better, δεν το χρειάζομαι πια, γιατί όπως θα δείτε στο βίντεο, άμα δεν δείτε συγγνώμη, θα το δείτε κάπου αλλού, ένα καινούριο intro. Oh yeah guys. Ναι, ένα καινούριο intro. Οπότε ναι, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like. Και άμα θέλετε να ενημερώσετε για το επόμενο βίντεο, κάντε ένα subscribe. Τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Γεια σας.